Γεια σας. Γεια. Έχω ακούσει τα καλύτερα για εσάς. Λογικό. Και θα ήθελα να με φωτογραφίσετε και εμένα. Μόνο θα ήθελα να ξέρω πόσο κάνει η φωτογραφία, να ξέρω δηλαδή τι πληρώνω. Εξαρτάται, κύριε. Απαιτεί. Απαιτεί φωτογραφία θέλετε. Α, ναι, ας πούμε ναι, έχετε δίκιο. Πόσο κάνει μια ολόσωμη έφημιση. Να φαίνονται όλα έφημιση. Ναι, ότι είναι δικά μας είναι. 50 ευρώ. Α, 50 η ολόσωμη, Ωραία. Το κεφάλι σκέτο τότανες, πιο μικρή. Μόνο του. Με το λαιμό να φανεί που ακουμπά, κύριε. 50 ευρώ, κύριε. Τι, 50 το κεφάλι, 50 και ολόσωμη, κύριε. Μάλιστα. Τέλος πάντων. Θέλω μια ολόσωμη για ταυτότητα. Ολόσωμη για ταυτότητα. Ναι, κύριε. Αυτό, κυρία μου, δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται, κύριε. Γιατί ως γνωστόν στην ταυτότητα μπαίνει πάντα κεφάλι. Και γιατί να μπαίνει παρακεφάλι, κύριε. Διότι, κύριε μου, ο νόμος λέει ότι στην ταυτότητα πρέπει να βάλουμε κεφάλι. Ναι, μόνο που δεν πληρώνει ο νόμος, πληρώνει εγώ, κύριε. Και τώρα δηλαδή τι καταλάβετε, τι θέλετε να κάνουμε, να βάλουμε εμείς ταυτότητα ολόσωμη, να πάτε στο τμήμα και μετά να πούνε για στη φύλακες εντάξει. Εσύ δεν ξέρεις άσχετος. Ο φωτογράφος ήταν παγλαμάς. Μη φωνάετε, κύριε. Μη φωνάετε. Θέλω ολόσωμη για ταυτότητα. Δεν βγάζω ολόσωμη για ταυτότητα. Ωραία, βγάλτε εμείς ολόσωμη, κόβω εγώ το κεφάλι, το δίνω για ταυτότητα και κρατάω το σώμα να θυμάμαι πως ήμουν όταν έβγαζα ταυτότητα. Πειράζει. Εντάξει. Λοιπόν, στηθείτε. Σας παρακαλώ, κύριε. Σας παρακαλώ. Στηθείτε, κύριε, να κάνουμε τη δουλειά μας. Και σε μένα θα κάνετε τη δουλειά σας, κύριε. Σε ποιο θα την κάνω. Κάντε τη στον επόμενο, κύριε. Θα την κάνω και στον επόμενο, όπως την έκανα στο προηγούμενο και στο προπροηγούμενο. Και αυτοί εκάθοντο. Αφού γι' αυτό με πληρώνουν, κύριε. Και σας επλήρωνα κιόλας. Βέβαια. Εμένα εξαιρέστε με, κύριε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Στηθείτε αν να βγάλουμε φωτογραφία τελειώνει. Με συγχωρείτε, παρεξήγησα, αλλά επειδή βλέπω, ξέρετε, στα μάτια σας τη λάμψη από το πουλί σας και τρόμαξα. Ναι, κοιτάξτε, εγώ μπορώ να βγάζω και φωτογραφίες για ταυτότητες. Γιατί επειδή έχω υπάρξει διάσημος φωτογράφος, έχω φωτογραφίσει και Νικολέτα Καρά, Τσιτσίδη, ξέρετε, στα βαφτίσια. Και άλλες πολλές κλπ. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, επειδή είμαι art photographer. I speak English, I know, yeah. Θα πάω εκεί να σας δίνω κάποιες εντολές, παίζω με το φως πολύ, Okay. τις οποίες πρέπει να εκτελείτε πιστά. Okay. Εντάξει. Okay. Στείνω. Όχι έτσι, κυρία μου, χαλαρώστε, μη σφίγγεστε. Χαλαρά θέλει, κύριε, χαλαρά. Είστε σφιγμένος ακόμα πολύ. Χαλαρώστε. Μη σφίγγεστε. Ούτε να σκέφτεστε τίποτα. Μη σφίγγεστε. Χαλαρά, χαλαρά. Όταν λέμε χαλαρά, κύριε, δεν με πέσει κάτω. Εννοούμε χαλαρά στο ύφος. Α, στο ύφος. Είσαι ο μαλάκας, σαν το πεταλωτή, Αυτό. Λοιπόν.